Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νηστίσιμο γλυκάκι. Θα φτιάξουμε μεθυσμένα γεμιστά με λουκούμι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Γιώργος Ζόλης και Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το σιρόπι μας γιατί το θέλουμε να είναι λίγο χλιαρό. Θα βάλουμε 2 κούπες ζάχαρη, 2 κούπες καυτό νερό, έτσι. Κάθε κούπα είναι, για τη ζάχαρη είναι 230 γραμμάρια, για το νερό είναι 250. Δηλαδή θέλουμε 460 γραμμάρια ζάχαρη, 500 γραμμάρια νερό. Χυμό από μισό λεμόνι. Ωραία. Θα ανακατέψουμε λίγο. Το νερό όπως βλέπετε που έχω βάλει είναι καυτό. Θα βράσουμε για 1 λεπτό και εγώ θα βάλω λίγο έλαιο τριαντάφυλλο, έτσι. Ξέρω ότι δεν θα έχετε, μπορείτε να βάλετε 2 βανίλιες ή εκχύλισμα από ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Λοιπόν, πάμε για βράσιμο 1-2 λεπτά. Αφού έβρασε για 1 λεπτό το σιρόπι μας, εγώ όπως σας είπα θα βάλω λίγο έλαιο τριαντάφυλλο. Επειδή δεν έχετε εσείς μπορείτε να βάλετε ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια ή 2 κάψουλες. Εντάξει, ανακατεύω λιγάκι. Αφήνουμε στην άκρη. Να κρυώσει, θέλουμε να είναι χλιαρό όταν θα σιροπιάσουμε. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τη ζύμη μας για τα μεθυσμένα. Η κούπα που έχω χρησιμοποιήσει είναι 250 γραμμαρίων, θα σας τη δώσω και σε γραμμάρια και σε κούπες. Λοιπόν, μία κούπα σπορέλαιο είναι 230 γραμμάρια. Μία κούπα ζάχαρη είναι 240 γραμμάρια. 2 βανίλιες, 1 κουτάκι μπύρα, με αλκοόλ ή χωρίς αλκοόλ, όπως θέλετε, μία τσιμπιά αλάτι, μισή κούπα σιμιγδάλι ψηλό, έτσι 100 γραμμάρια είναι, θα ανακατέψουμε λιγάκι, 2 κουταλάκια γεμάτα του γλυκού baking powder ή 20 γραμμάρια, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, πάμε με το χέρι τώρα λιγάκι. Θέλουμε να έχουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι 7 κούπες, έτσι, 750 γραμμάρια δηλαδή. Μαζεύουμε λιγάκι με μία σπάτουλα. Η ζύμη μπορεί στην αρχή να σας κολλάει λιγάκι, θα το αφήσετε όμως ένα δεκάλεπτο, έτσι, και θα σταματήσει να κολλάει γιατί θα φουσκώσει το σιμιγδάλι. Αν και βλέπετε δεν κολλάει, όμως θα σφίξει κι άλλο. Λοιπόν, αφήνουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για 15-20 λεπτά και συνεχίζουμε σε λίγο. 15-20 λεπτά μετά, βλέπετε η ζύμη μας πλέον δεν κολλάει στα χέρια, έχει σφίξει αρκετά. Εντάξει, θα κόψουμε τώρα κομμάτια των 40 γραμμαρίων και θα συνεχίσουμε. Κόψαμε κομμάτια των 40 γραμμαρίων.
Εννοείται ότι μπορείτε να τα κάνετε μικρότερα ή μπορείτε να τα κάνετε και μεγαλύτερα. Θα πάρουμε ένα λουκούμι, θα το κόψουμε στη μέση. Θα πάρουμε τη ζύμη μας στα χέρια, θα πιέσουμε, θα βάλουμε το λουκούμι και θα το σκεπάσουμε σιγά σιγά με τη ζύμη. Αφού σκεπαστεί καλά, κάνουμε ένα μπαλάκι και το ακουμπάμε σε ταψί με λαδόκολλα. Να σας δείξω άλλο ένα. Πιέζουμε, βάζουμε ένα λουκούμι στη μέση και κλείνουμε. Το λουκούμι δεν έχει φόβο να φύγει από μέσα σαν γέμιση. Έτσι, γι' αυτό και βάζουμε λουκούμι. Εάν βάλετε μαρμελάδα πρέπει να είστε λίγο πολύ προσεκτικοί, γιατί μπορείτε να βάλετε και μαρμελάδα. Βλέπετε. Λοιπόν, τα βάζουμε σε ταψί με λαδόκολλα, αφήνουμε απόσταση μεταξύ τους. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Μόλις γεμίσει το ταψί, ψήνετε στους 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Θα σας το δείξω και έτσι για να το δείτε. Μην την φοβάστε, τη ζύμη είναι ελαστιχωτή, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Βλέπετε πως κλείνει. Τα πρώτα μας μεθυσμένα είναι έτοιμα. Εντάξει, παίρνουμε ένα, βουτάμε και ένα δεύτερο. Στραγγίζουμε καλά. Βουτάμε σε ενδοκάριδο. Και το βάζουμε σε μία θήκη για να μπορείτε να το σερβίρετε. Μπορείτε, αν θέλετε, να μην το σιροπιάσετε και να βάλετε απλά άχνη ζάχαρη. Του πάει και η άχνη. Κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα φτιάξω και όλα τα υπόλοιπα. Έτσι να τα φτιάξετε, γιατί γίνονται φανταστικά. Έτσι είναι νηστίσιμα και δεν έχουν τίποτα να ζηλέψουν από ένα κανονικό γλυκό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!